Οριακή κοιλίδα, εμπήρετη διασπόμενη λευκή σκόνη, το καθρέφτισμα του καιόμενου αρότρου. Νιώθω μέσα μου βαθιά ότι κουβαλώ δυο ψυχές. Σαν δυο πράσινους ολόγιομους ήλιους. Σαν δυο κάταχνα πυρακτωμένα μου φεγγάρια. Διαφοροποιές, ανταγωνιστικές δυνάμεις. Δυνάμεις ολάκερα αντίρροπες. Εξύψωσης, πτώσης και πτώση απόθυσης. Αλαβάστρινα φτερά μιας καταδικασμένης αγιοσύνης. Φωτοστέφανο ενός εξασθενημένου θεού. Της πετροβολημένης πόρνης. Της προμηθεϊκής σάρκας, της εσταυρωμένης κόρης, εικόνες ακατανόητες ενός κοσμικού άγνωστου αρπίσματος, ξένος σκοπός, ξένος εγώ, και η ανύψωση ελεύθερη πτώση, και η έκπτωση ανεδαφική κατακρύμνηση, εντελέχεια μιας μυστικής άρνησης του κόσμου, ροές εις ροές, διαρροές ταυτοτήτων, ταυτοτικό χάος, δυναμικά οντολογικά ριζώματα, ουρλιαχτά. Δυο άνθρωποι ελλειπτικά συμπληρωματικοί, αένα εκπτωτικοί, κατοικούν, συνοικούν στο θωρυκτό μου μυαλό, καρδιά και μυαλό, να συγχρονίσω δεν μπορώ. Πάσκουσα φιγούρα, αποστεωμένη, λιθαργική, ύπνος μες στον ύπνο υπερυπνία, κρότος μες στον κρότο αϊπνία, λιδιδενικός μεδενισμός, λιδιδινική έξαρση, ψυχραιμιακή ανάγκη σταθεροποιητή συναισθήματος, εσωστρεφής απόλαυση, εσωστρεφής παρέκκληση, ερωτική παλήρια γυμνών γλάρων, χτίσιμο κατοικιών, γκρέμισμα ψυχικών θεμελίων, γερά τα τούβλα, γερό το πελό, ολάνθιστη μαραμένη πορτοκαλιά, φαΐ μηδέν, νερό, μόνο νερό, από νερό είναι ο άνθρωπος, από ογκόλιθο είναι ο Σύσυφος, ώρα ψύχωσης, μετάβασης, μετασχηματισμού, μεταμορφωτική παράπρουση, μεταμορφωτική ανάσταση, ώρα ψύχωσης. Αυτό κυρίσε μια φούφτά μου, θηλιά, ύπνωση, κατασταλτικά τα φάρμακα. Ώρα ψύχωσης εδώ. Εγώ η διπολική. Εγώ που μέσα μου κατοικούν ο ήλιος και το φεγγάρι. Εγώ που προσπάθησα να πηδήξω από ανοιχτό παράθυρο, να πιω την πρέζα, την χλωρίνη. Εγώ που μέσα μου κατοικεί ένα τσακισμένο αγριολούλουδο. Εγώ το μηδίαμα του ανέμου. Εγώ το ύψος και το βάθος. Εγώ η δίψυχη. Ευχαριστώ πολύ.